διαδρομένο, αυτό σημαίνει ότι ήταν λίγο σπουδιασμένα χώρα, λένε οι αστυνομικοί. Ενδεχομένως οι δράστες κρατούσαν για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα σε κάποια αποθήκη που από την υγρασία να διαπιστώσουν. Όλα αυτά όμως ήταν κανονικά και λειτουργικά, ενώ αντιθέτως για το RPG από την εξέταση που έκαναν οι πυροσβεστικές στα εργαστήρια διαπιστώθηκαν ήταν σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Αυτό όμως που κυρίως ενδιαφέρει τους αστυνομικούς και περιμένουν αποτελέσματα είναι, Αντώνη, από το DNA, αλλά κυρίως από το εσωτερικό του αυτοκινήτου, καθώς τις προηγούμενες ημέρες, όπως θυμόμαστε όλοι, είχε βρέσει αρκετά στην Αττική, με αποτέλεσμα να είναι πολύ δύσκολο να εντοπίσουν εξωτερικά γίνεται φύλλο και φτερό το εσωτερικό του αυτοκινήτου, καθώς επίσης το πόρτ μπαγκάζ και οι δύο σάκοι που είχαν μέσα το βαρύ οπλισμό. Πάντως δεν του κολλάει, ο Ρωμαίο. Τον άρπαξε το προχθές. Του κόψε το αυτό. Του πήρα καινούριο λουρί. Τρομοκρατικής οργάνωσης. Τι δουλειά μπορεί να είχαν στο συγκεκριμένο αυτοκίνητο. Τι του μύρισε ο κόλλος. Όχι, ο Ρωμαίο. Έλα,